Ας εμφανίσιο μου! Μη με πλησιάζεις, μη με πλησιάζεις γιατί σε στέλνω να κοιμηθείς με τα σκυλιά. Σκυλί σερνάμενο και ήδη. Στους τρόπους και στην έκφραση μοιάζεις με μόνο σου. Υπάρχουν τα τέσσερα φωλιά. Μην τα πόνεις, μην τα πόνεις. Κάτω πάντα, ξέσαι τους ψήλους σου. Κοιμήσου. Σκύλε, φασουλή, σκέφτεσαι. Φωλιά, όχι, όχι τέτοια. Ως φρένεσε τη σοφήμη, θάνατο, κατάρα. Με κυνηγάνε, σκοτώστε τα σκυλιά, σκοτώστε το. Κατέβα! Μην αγκλώτατε! Θα αρχίσεις επιτέλους κανένα παιχνίδι! Έλεος, έλεος μεγαλειότατε! Αφήστε με να πάω στη σοφίτα μου, θέλω να κοιμηθώ! Για να μείνει μονάχος μου ο βασιλιάς! Ξόδεψα όλη μου τη ζωή για την αναψυχή σας μεγαλειότατε! Απόκαμα! Έσβησε ο κούς μου! Έχει φύγει ο ύπνος από αυτό το παλάτι! Περνούνε οι μέρες! Περνούνε οι ώρες! Μέσα σε μια τελείωτη πλάτη θα μεστήσω μέλος για το βασούλι σας που νιστάζει. Όχι ακόμα, θα περιμένουμε πρώτα να φύγει ο θάνατος. Πώς θα του παίρνει ο θάνατος, δεν είναι αλληλεγγύος! Κι αν εμάς μας αρέσει να γελάμε, σταμάτα τις κλάψες. Εγώ θέλω να γελάσω και εσύ θες να κοιμηθείς, πρέπει να γελάσω. Κι αν δεν καταφέρεις να με διασκεδάσεις, υπάρχει και ο σφιχτήρας. Ο σφιχτήρας που τον έχουμε για τους κακούς υπηρέτες. Είτε μηνύστροι είναι είτε φασουλίδες. Ο σφιχτήρας που θα σε αναγκάσει να κάνεις αποτρόπαιους μορφασμούς. Yeah. Τι τρόπο δεν είναι πια, αν ο τζουτζές μου γίνει μελαγχολικός και νησταλαίος. Γιατί σε μέλει εσένα, αν η βασίλισσα πεθαίνει, κι αν δουλεύει ο θάνατος. Γυναίκα σου είναι η κόρη σου, αυτή που αναχωρεί για το βασίλειο των σκολίκων. Είπα να σκαρώσεις καμιά φάσα. Βαθιά και σύντομη. Η τελευταία που θα μπορούσε να εκτοπιστώ. Θα επιλέξουμε οι δυο μας μεγαλειότατε. Στην πατρίδα μου, όταν έρχεται σαν αγωστή, διαλέγουν έναν αγαθούτσικο. Του βάζονται κάτι χρυσό κέντη τα κουρέλια, κορώνα και τον κάνουν βασιλιά. Του αποδίδουν όλες τις τιμές και τον οδηγούν στον απατηλό του θρόνο. Ο κόσμος ζητοκραυγάζει, παρελάβει, κολακεύει, φωνάζει, χειροκροτάει. Εκείνος πίνει, φουσκώνει με μπύρα και με ξεπατσιά. Κατανοεί όλο σκαμάρι για τον πεπρωμένο του, του αρπάζει την κορώνα και την πετάνε. Χαμ! Όπως έκανα τώρα εγώ. Και τα λάβατε! Δεν είστε παρά ένας κοινός άνθρωπος, μεγαλειότατε. Και τι άσχημος. Ξαναβρήκα κι εγώ όπως και εσείς τη χαμένη μου υπόσταση. Και η ασκήμια μου δεν είναι μικρότερη από τη δική σας. Το πιάνετε το παιχνίδι, μεγαλειότατε, ναι ή ου! Πάει καιρός που το ετοιμάζω. Θα είναι άραγε του γούστου σας. Α, γελάσετε με κοινό το ωραίο το γέλιο, το φλαμέγκο που σας ταιριάζει. Κι εγώ σας κοιτάζω να γελάτε με το ίδιο ασύγκριτο τρόπο που γελάνε στα μπρούνια σας. Πετυχημένη φάρσα, ωραία.
σας. Εντυπωσιακό και τα χέρια σου δεν τα είχα ποτέ προσέξει. Άμα φτυράνει το μυαλό σου, θα σε κάνω δίδυο. Αν δεν πας νωρίτερα από στραγγαλισμό. Αυτά είναι βρώμικα παιχνίδια. Έλα να σου ήθιο. Εντυπωσιάστηκα, τέλος πάντων γέλασα και το γέλιο ερχόταν βαθιά μέσα από τα στράτα μου. Σαν να βρίσκω το κέφι μου. Αυτός ο χώρος με τελειώνεται. Δεν περιμένει καθόλου. Η αλήθεια είναι πως δεν είσαι σημαντικά. Σαν βασιλιάς να φερόμουν, μεγαλειότατε, πάλι εκείνη δεν θα
ξεγελιόταν. Πιστέψτε με, πως έκανα το πάλι για να την κατακτήσω. Τα πιο χαριτωμένα μαϊμουδίσματα, μάταια, προσπάθησα. Πάσε! Τις φάρσες τις ξέρω, ακόμα και τις δυο.